Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο 28 Σεπτεμβρίου του 2024. Έχουμε ένα μεγάλο θέμα, το προαναγγείλαμε χθες χωρίς να είμαστε βέβαιοι για την τύχη του Νασράλα. Τελικά σήμερα ανακοινώθηκε τις μεσημβρινές ώρες ότι βρέθηκε η σωρός του Νασράλα. Είδα εκεί ένας τεράστιος κρατήρας, θα τα πούμε μετά αυτά. Βρέθηκε, λέει, το δαχτυλίδι του κατεστραμμένο, το σώμα του και τα λοιπά, ενώ και το λείψανό του, και στη συνέχεια έχουμε διάφορα, θα τα δούμε όλα μετά. Απλά πριν περάσω στα δικά μας θέματα για να φτάσουμε στο πέμπτο θέμα που είναι αυτό, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Προσέξτε, θα ήθελα για άλλη μια φορά, γιατί μπορεί κάποιοι που ακούτε, που μας βλέπετε καιρό τώρα να τα ξέρετε αυτά, αλλά υπάρχουν και νέοι. Εδώ όταν αναφέρουμε μία επιχείρηση, ένα γεγονός και λέμε ότι είναι επιτυχημένη ή δεν είναι επιτυχημένη, αυτό γίνεται μόνο καθαρά με επιχειρησιακά παύλα τεχνοκρατικά κριτήρια. Δεν σημαίνει ότι συμφωνούμε, εντάξει, και όταν λέμε ότι από χθες το είπαμε, πώς είναι δυνατόν να έχεις πόλεμο και να κάθεσαι είτε σε διαμέρισμα και να τρως την μπόμπα και να πηγαίνεις στα πιλάφια όπως είπαμε, είτε και σε ένα υπόγειο το οποίο είναι της πλάκας, ή να ξέρει ο άλλος που βρίσκεσαι. Το είπαμε και χθες. Αυτό δεν σημαίνει ότι δίνουμε εντολές στη Χεσμολάχ να κρύβεται. Σημαίνει ότι προσεγγίζουμε τα ζητήματα αυτά επιχειρησιακά παύλα τεχνοκρατικά. Εδώ λοιπόν είναι μια τεράστια επιτυχία των υπηρεσιών και των μυστικών υπηρεσιών και των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ, και δείχνει, που μας αφορά, πόσο σημαντικό είναι να έχεις ισχυρές και αποτελεσματικές υπηρεσίες πληροφοριών. Να ξέρουν δηλαδή πότε πάει στην τουαλέτα ο Ερντογάν και τι έκανε το χοντρό του ή το ψηλό του και τι έφαγε, και όλα αυτά πρέπει να τα ξέρει η Ελλάδα, γιατί από αυτόν εξαρτάται η εδαφική ακεραιότητα της Κύπρου και της Ελλάδας. Της Κύπρου είναι ήδη πληγωμένη από αυτόν και από τους γύρω του. Θα πρέπει οι ελληνικές υπηρεσίες πληροφοριών και η ΑΕΠ και οι στρατιωτικές υπηρεσίες να ξέρουν το γενεαλογικό τους δένδρο, πότε γεννήθηκαν, τι σχολιά πήγαν, τι τους επηρέασε στο χαρακτήρα τους, το ψυχολογικό προφίλ του καθενός που αποφασίζει. Να ξέρουν, είναι Αλεβίτης, είναι Σουνίτης, πού σπούδασε, σε θεοκρατικό λύκειο ή σε άλλο, με τι βαθμούς είχε, τα πάντα, τι εξαρτήσεις έχει, με ποιον μιλάει, τι πίνει, παίζει χαρτιά, καζίνο, είναι χρεωμένος. Αυτά όλα πρέπει να τα ξέρεις για να μπορέσεις να αντιμετωπίσεις τον αντίπαλο. Εδώ θα δούμε και μετά, ήξεραν μήνες πριν τα πάντα για τον Νασράλα, και επειδή άκουσαν, πιθανόν είχαν παγιδεύσει στο χώρο, ότι ετοιμάζεται να σβήσει τα ίχνη του, τον κοπάνισαν. Λάθη από τη μια μεριά, επιτυχείς και αποτελεσματικές μυστικές υπηρεσίες από την άλλη. Μάθημα για την Ελλάδα, υπάρχει αυτά τα παράθυρα ευκαιρίες που λένε και τα λοιπά, οδηγούν σε εφησυχασμό. Θα δείτε το επόμενο ακριβώς. Όχι μόνο σε εφησυχασμό, αδειάζουν την Ελλάδα όλοι οι σύμμαχοι που είχαν συμμαχήσει με την Ελλάδα για να αντιμετωπίσουν από κοινού την απειλή που αντιμετώπιζε η κάθε χώρα από την Τουρκία. Όταν εσύ λες παράθυρο ευκαιρίες και πας και σου τα αγκαλιάζεσαι, αυτόν με τον οποίο έχεις συμμαχήσει λέει, καλά, τι είναι αυτός? Ήρθε μαζί μου, έκανε συμφωνία να τον αντιμετωπίσουμε και τώρα πάει και αγκαλιάζεται, με αδειάζει? Και αυτά θα τα πληρώσουμε. Οι συμφωνίες δεν είναι που κάμεις άδεια να το κάνεις και το κρεμάς στην κρεμάστρα. Θέλουν συνεχή μόχλευση και υποστήριξη. Πάμε να δούμε εδώ τώρα, καλά, εντάξει. Κρατώ μια επιφύλαξη 1% αν έχουν το κοκαλάκι της νυχτερίδας πάνω τους και το παράθυρο ευκαιρίας έχουν κάτι στα χέρια τους που τους κάνει να είναι αισιόδοξοι ότι σου λέει τώρα το πετύχαμε, φύγαμε, θα πετύχουμε λύση επωφελή για τα εθνικά μας συμφέροντα με την Τουρκία. Αν έχουν κάτι τέτοιο,
Αλλιώς, αν δεν έχουν, θα πρέπει να παίρνουν ειδικά χάπια αισιοδοξίας. Δεν εξηγείται αλλιώς. Δεν εξηγεί να συμβαίνει κάτι άλλο, που δεν θέλω καν να το σκεφτώ. Πάμε να δούμε τώρα. Είναι δύο γεγονότα. Ένα είναι η ανέρεση στην ουσία της υπόστασής μας ως κράτους με τις ενέργειές μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα το δείτε παρακάτω τι μας λέει ο Κώστας Μαυρίδης, ένας από τους πιο άξιους και συνεπείς ευρωβουλευτές στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο του Δημοκρατικού Κόμματος της Κύπρου. Άξιος απέναντι σε Αρμένιους, σε Κούρδους, για τα θέματα της Κύπρου, τα θέματα της Ελλάδας, είναι πάντα στην πρώτη γραμμή. Δηλαδή τι λέει. Το άλλο, η Ελλάδα ήρε τις επιφυλάξεις της για να σταλεί επιστολή στην Αλβανία για να αρχίσουν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις. Επειδή λέει απελευθέρωσε η Αλβανία τον Μπελέρη. Καλά, είμαστε με τα καλά μας. Πότε τον απελευθέρωσε? Αφού έκανε αυτό που ήθελε στο Δήμο, αφού πήρε το Δήμο για να λαιλατεί τις περιουσίες και ένα μήνα πριν την κανονική του απελευθέρωση, αφού τελείωνε η ποινή του, τον απελευθέρωσε. Και εμείς είπαμε ναι, για να δείτε μετά τι είπε η Βουλγαρία, έτσι, θα τα δείτε μετά. Καλά, το συνυποσχετικό για την οριοθέτηση δεν αποτελεί όρο. Ή το ξεχάσαμε αυτό? Έχει ξεχάσει το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών και το Μαξίμου ότι αν η Αλβανία υπογράψει συνυποσχετικό και πάμε στο δικαστήριο και εκεί το δικαστήριο αναγνωρίσει πλήρη επίρρεια στις διαπόντιες νήσους, ότι αυτό, παρότι δεδικασμένο, δεν σημαίνει τα πάντα, αλλά σημαίνει πολλά. Ότι αυτό θα το είχαμε στα χέρια μας, αυτή την απόφαση, και όταν η Τουρκία ερχόταν για συνυποσχετικό θα λέγανε να το συνυποσχετικό, να, το υπέγραψε η φίλη σου Αλβανία, υπόγραψε και εσύ τέτοιο συνυποσχετικό και πάμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά να ξέρεις ότι για εκείνα τα νησάκια τα αναγνώρισε πλήρη επίρρεια το δικαστήριο, που εκτιμώ ότι αυτό θα γίνει. Γιατί δεν το κάνετε αυτό? Τι περιμένετε? Μου λένε, καλά, λέει, μπορεί να γίνει μετά. Γιατί να γίνει μετά? Δεν κατάλαβα. Γιατί να γίνει μετά? Γιατί δεν γίνεται τώρα? Και το θέμα της προστασίας των δικαιωμάτων των Ελλήνων της Βορείου Υπήρου, πού πάει αυτό? Πού πάει? Γιατί δεν λέμε κάτι για τις περιουσίες? Να κάνει δηλαδή ένα κτηματολόγιο με βάση το ευρωπαϊκό δίκαιο, να έχει και η Ελλάδα τις ελληνικές περιουσίες εκεί, να τις παρακολουθεί και μετά άντε μπες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άμα μπεις με στρεβλό σύστημα, μετά δεν φτιάχνει αυτό. Πάμε να δούμε τώρα τι μας λέει ο Μαυρίδης, ο Κώστας. Πριν εβδομάδες, Αθήνα και Λευκοσία ανέτρεψαν την ομόφωνη με κεφαλαία απόφαση των 27 κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης του 2019 για επιβολή μέτρων στην Τουρκία λόγω της παραβατικής συμπεριφοράς της στην Ανατολική Μεσόγειο. Ομόφωνα όλα τα κράτη για την παραβατική συμπεριφορά. Την αθωώσαμε και πήγε ο Ερντογάν και τα επανέλαβε στον Οργανισμό Ηνωμένων. Μπορούμε να πούμε τίποτα τώρα, αφού εμείς είπαμε εντάξει, καλέστε τον Φιντάν? Προσέξτε, έτσι ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών είχε την ευκαιρία να παραστεί στο Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να ζητήσει 2 ξεχωριστά κράτη στην Κύπρο και αποσύνδεση των ευρωτουρκικών σχέσεων από το Κυπριακό. Δηλαδή η Κύπρος είπε ναι και πήγε ο τύπος στην Ευρωπαϊκή Ένωση και είπε 2 κράτη στην Κύπρο και οι ευρωτουρκικές σχέσεις να αποσυνδεθούν από το Κυπριακό. Και τι άλλο? Το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο που ακροτηριάζει κυριαρχικά δικαιώματα Ελλάδας και Κύπρου, το οποίο το καταδίκασε η Ευρωπαϊκή Ένωση, το οποίο επικαλέστηκε η Τουρκία για να κάνει την αθλιότητα στην Κάσο, παραμένει αναλύωτο. Τότε τι τον καλείς? Τι του λες έλα στην Ευρωπαϊκή Ένωση όταν παραμένουν όλα αυτά? Τις προάλλες ο Ερντογάν στην Ολομέλεια του ΟΗΕ ουσιαστικά επανέλαβε τα ίδια και πιο έντονα μάλιστα. Αφού τον αθωώσαμε, αφού αναιρέσαμε την υπόστασή μας ως κράτος, πάει αυτός και μας ταχώνει. Υπάρχει κάποιος που προσδοκά ρεαλιστικά λύσεις στο συμφωνημένο πλαίσιο του ΟΗΕ για το Κυπριακό, για ένα επανενωμένο κράτος εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την Κύπρο και που ερμηνεύει την τουρκική στάση
ως τώρα δηλαδή, ως διάθεση για σεβασμό του διεθνούς δικαίου και των κυριαρχικών δικαιωμάτων της Ελλάδας της Κύπρου? Αφού δεν υπάρχει, γιατί μιλάνε για θετικό κλίμα? Η συντριπτική πλειοψηφία έχει σαφή απάντηση. Η πολιτική του κατευνασμού εκτρέφει το τουρκικό θηρίο, το εκτρέφει, το δυναμώνει. Όμως η πολιτική ηγεσία πρωτίστως στην Αθήνα αιμονικά εφευρίσκει θετικά βήματα. Ακούω διάφορες ανοησίες να λένε ναι, αλλά λέει, δεν έβαλε το χάρτη της γαλάζιας πατρίδας αυτούσιο στο βιβλίο. Μα δεν τον έβαλε για να προστατέψει τον εαυτό της. Για να μην τον πάρουμε και την κάνουμε ρεζίλη στον κόσμο. Η ουσία είναι μέσα. Ο χάρτης σου το παρουσιάζει ως θετικό βήμα. Φτάσαμε στο σημείο η Τουρκία να θέτει στον ΟΗΕ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση τον επεκτατισμό της, θεωρώντας και εκτιμένο την κατοχή της Κύπρου και τον ακροτηριασμό των εθνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων Ελλάδας και Κύπρου στην Ανατολική Μεσόγειο, αλλά ο Μητσοτάκης και ο Γεραπετρίτης χαιρετίζουν το καλό κλίμα και διμερή διάλογο που η Τουρκία επιζητούσε επί δεκαετίες. Το διμερή διάλογο μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Τον πολιτικό διάλογο από τη δεκαετία του 70, εμείς τον απορρίπταμε. Κατά τα άλλα, παράθυρο ευκαιρίας. Ουσιαστικά ο τουρκικός επεκτατισμός με τις πράξεις μας και τις στάσεις μας σε εισαγωγικά ομαλοποιείται με πρωτοβουλία του θύματος, δηλαδή Κύπρου και Ελλάδας, ομαλοποιείται. Θεωρείται δηλαδή ο επεκτατισμός ο τουρκικός, φυσιολογικός, αφού του ανοίγουμε την πόρτα να τον εκφράζει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στις ΗΠΑ. Το κυριότερο επιχείρημα για να τερματιστούν οι αμερικανικές κυρώσεις στην Τουρκία και να προχωρήσει η παραχώρηση και των F-35, να συνεχιστεί η παραχώρηση των υπερσύγχρονων γερμανικών υποβρυχίων αυτό προς τη Γερμανία και η αναβάθμιση των ευρωτουρκικών εμπορικών σχέσεων, γίνεται όλη αυτή η ιστορία με θάψιμο του Κυπριακού, έτσι, και αυτό όλο το επικαλούνται οι υποστηρικτές της Τουρκίας, επικαλούνται το καλό κλίμα ανάμεσα σε Ελλάδα και Τουρκία. Λένε, ποιο είναι το πρόβλημά σας, αφού τα βρήκε η Ελλάδα με την Τουρκία, αφήστε την να προχωρήσει. Προσέξτε τώρα, στον ΟΗΕ ο Ισλαμοφασίστας μίλησε για ειρήνη στην Ανατολική Μεσόγειο, ο Ερντογάν, της κατοχής, και για λύση στην Κύπρο. Ο Ερντογάν της κατοχής. Είναι λοιπόν ευκαιρία να ξεκαθαρίσουμε δύο εγχώρια πολιτικά συνθήματα. Το θέλουμε λύση και θέλουμε ειρήνη δεν αρκεί, αφού λύση και ειρήνη θέλει και ο Ερντογάν. Το ερώτημα είναι τι είδους λύση θέλουμε και τι ειρήνη θέλουμε. Λύση όπως τη θέλει ο Ερντογάν και ειρήνη με στρατεύματα κατοχής? Και να διευκρινιστεί, θέλουμε την ειρήνη που σέβεται το διεθνές δίκαιο και τα ανθρώπινα δικαιώματα ενός κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ή την ειρήνη των νεκροταφείων, των βιασμών, των αγνοουμένων που επιβάλλει ο Ισλαμοφασισμός όπως και το 1974. Παρεπιπτόντως, μετά το τουρκολιβικό μνημόνιο, ο πρόεδρος Σίση της Αιγύπτου, προσέξτε τι κάνουν τα κανονικά κράτη, με προεδρικό διάταγμα οριοθέτησε μονομερός όλα για χάρη, προσέξτε, τα θαλάσσια σύνορα με τη Λιβύη, πετώντας στον κάλαθο των αχρήστων το τουρκολιβικό μνημόνιο και κόβοντάς το στη μέση. Ένα κανονικό κράτος. Σου λέει κάντε εσείς αυτό, κάνω και εγώ αυτό, προεδρικό διάγραμμα και τα πετάω στην άκρη. Ούτε πόλεμος ξέσπασε μετά από αυτή την κίνηση του Καΐρου, ούτε μύτη άνοιξε. Από την άλλη, η Αθήνα ξέγραψε την Κύπρο, τη Θράκη, το Καστελόριζο, την Κάσο, όλα για χάρη της ειρήνης και το καλό κλίμα με την Τουρκία. Αλλά οριοθέτηση ΑΟΣ Ελλάδας-Κύπρου δεν γίνεται λόγω της αιμονικής φοβίας της Αθήνας. Συγγνώμη, έναν, αφού δεν έχει πει η Τουρκία κάζους μπέλη γι' αυτό. Γιατί η Ελλάδα δεν οριοθετεί με την Κύπρο? Χρόνια τώρα. Πέστε μου έναν λόγο. Εάν βρείτε έναν λόγο, πείτε μου, γράψτε να τον αναφέρω. Ένας υπάρχει. Ότι τα έχουν συμφωνήσει με την Τουρκία ότι δεν θα το κάνουν. Αυτό. Σας θυμίζω τι είχε πει η κυρία Ντόρα Πακογιάννη. Μπορεί να χάσουμε κάτι στο Καστελόριζο, θα κερδίσουμε λέει στο κεντρικό Αιγαίο. Θα σας πω μετά για αυτό το θέμα. Δηλαδή αυτό είναι η πολιτική του, ας πάει και το παλιάμπελο μωρέ.
Ο διαχρονικός Θουκυδίδης παραθέτει την πραγματικότητα που επικρατεί. Ο ισχυρός προχωρά όσο του επιτρέπει η δύναμή του και ο αδύναμος υποχωρεί όσο του επιβάλλει η αδυναμία του. Ο εχθρός της Αθήνας δεν είναι η αδυναμία, είναι ο φόβος της. Ο φόβος αλλά και η εξάρτηση του πολιτικού κατεστημένου από ξένα κέντρα. Και έτσι δεν ακολουθείται μια πολιτική κανονικού κράτους, όπως σας είπα, όπως έκανε η Βουλγαρία, το δείτε παρακάτω. Επιγραμματικά, επιμένουμε στην κάθετη αμυντική προετοιμασία γιατί θέλουμε ειρήνη και δικαιοσύνη. Ο τουρκικός επεκτατισμός θα προχωρήσει όταν απέναντί του θα είμαστε εντελώς αδύναμοι και θα συντρίψει όλους μας, μαζί και τους εγχώριους που επιλέγουν την υποταγή και την ειρήνη του Ισλαμοφασισμού. Καταλάβατε, και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, πέστε μου σας παρακαλώ, ποιο είναι το παράθυρο ευκαιρίας, σε τι συνίσταται το παράθυρο ευκαιρίας, ενώ είναι σε εξέλιξη και όλες οι επεκτατικές βλέψεις της Τουρκίας εκφράζονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Τι πιστεύουν δηλαδή, ότι αν μας ανοίξουν τη σχολή της Χάλκης και αν πουν εντάξει ρε παιδιά, δεν βάζουμε θέμα κυριαρχίας στα νησιά, εσείς υπογράψτε ότι δεν θέλετε, δεν θα επεκτείνετε ποτέ τα χωρικά έδατα στα 12 μίλια και πάμε να δούμε τι γίνεται παραπέρα. Αυτό είναι λύση. Ξέρετε ποιο είναι το σκεπτικό, είναι πονηρό το σκεπτικό. Λένε, στο Αιγαίο αυτή τη στιγμή που υπάρχει τόσος πλούτος, δεν έχουμε ούτε εμείς ούτε οι Τούρκοι. Αφού δεν οριοθετείς, δεν μπορείς να έχεις αποκλειστική οικονομική χρήση. Λένε λοιπόν, αφού δεν έχουμε ούτε εμείς ούτε αυτοί, τώρα δεν έχει κανένας τίποτα. Ας αφήσουμε το Καστελόριζο απ' έξω, ελάτε να οριοθετήσουμε στο Αιγαίο και ό,τι πάρουμε. Είναι αυτό που λέει, ό,τι φάμε, ό,τι πιούμε και ό,τι αρπάξει η τσέπη μας. Μην πω το άλλο τώρα. Εντάξει, αυτό. Είναι λογική αυτή. Είναι λογική αυτή. Το περί 12 μιλίων σας το έχω πει. Εντάξει. Όποιος λέει, απειλεί τον άλλο με κάζους μπέλι, βρίσκεται σε κατάσταση αδυναμίας. Το πάνω χέρι το έχει ο άλλος, που μπορεί να προετοιμαστεί, έχουμε πει, να σε βρει σε αδύναμη στιγμή, σε αδύνατη στιγμή και να σου κάνει τότε αυτό που εσύ θεωρείς κάζους μπέλι, να σου την έχει στήσει και να σου κοπανίσει και να σε στείλει 50 χρόνια πίσω. Τώρα τι είναι από τις συνταγές τις απλές, τις έχουμε πει και τις έχουμε γράψει. Πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Είχε αποφασίσει η Ευρωπαϊκή Ένωση να απευθύνει πρόσκληση ταυτοχρόνως στα Σκόπια μέχρι να δύσει ο ήλιος και στην Αλβανία για να αρχίσουν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις. Τα Σκόπια αρνούνται να εφαρμόσουν συμφωνία που υπέγραψε η προηγούμενη κυβέρνηση των Σκοπίων με την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη Βουλγαρία και έτσι αφού δεν την εφαρμόζει σου λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορεί να αυτοεξευτελιστεί, έχει απέναντι σε ένα κανονικό κράτος, δεν έχει την Ελλάδα, έτσι, τη Βουλγαρία, την πολύ ασθενέστερη χώρα από την Ελλάδα οικονομικά, πληθυσμιακά, στρατιωτικά, αλλά είναι ισχυρότερη γιατί έχει ένα πολιτικό σύστημα το οποίο λειτουργεί υπέρ των εθνικών συμφερόντων. Σου είμαστε κράτος. Για να στείλουν ένα όπλο στην Ουκρανία, απόφαση από τη Βουλή, ψήφισμα, έγκριση. Εδώ ποιος ξέρει κανένας τίποτα. Λοιπόν, εκεί λοιπόν πρέπει τα Σκόπια να αλλάξουν το σύνταγμά τους. Υπάρχουν θέματα με την ιστορία, τη γλώσσα και την αναγνώριση βουλγαρικής μειονότητας ως συστατικό του κράτους στα Σκόπια. Δηλαδή συνταγματική αναθεώρηση που θέλει τα 2/3. Οι Σκοπιανοί λένε όχι. Η πρόεδρος της Δημοκρατίας των Σκοπίων στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ πήγαινε και έκλαιγε με μαύρο δάκρυ γιατί λέει μας φέρεστε έτσι και τα λοιπά. Και τι γίνεται. Πάει ο Όρμπαν χθες στα Σκόπια που είναι το μακρύ χέρι της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και λέει στην Βουλγαρία, λέει έλα να μεσολαβήσουν και προεδρεύουσα, έτσι, να μεσολαβήσουν για να τα βρείτε. Και, και η Σόφια, η Βουλγαρία, ξέρετε το είπε. Μάζεψτα και φύγε για να μην σε πάρουν με τις ντομάτες τις βουλγάρικες. Ξέρετε ποιες είναι οι βουλγάρικες ντομάτες. Αυτές που δεν είναι κόκκινες, είναι σαν ροζ προς το άλλο χρώμα.
μη σε πάρουν με τις ντομάτες. Και τα μάζεψε και έφυγε. Λοιπόν, και αποφασίζει τελικώς η Ευρωπαϊκή Ένωση να στείλει μόνον για την Αλβανία. Για κοιτάξτε να δείτε τι έγινε όμως. Η ενταξιακή πορεία της Αλβανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα αποσυνδεθεί από την ενταξιακή πορεία των Σκοπίων, με τις διαπραγματεύσεις να ξεκινούν επίσημα στις 15 Οκτωβρίου, σύμφωνα με ομόφωνη απόφαση των 27 κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που ελήφθη προχθές Τετάρτη 25 Σεπτεμβρίου. Την είδηση επιβεβαίωσε χθες δημοσίως ο πρέσβης της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα Τύρανα, Σίλβιο Γκοντζάτο, και ενώ ήδη είχαν προκληθεί αντιδράσεις στα Σκόπια. Σας το είπα, η Σιλιάνοφκα, πώς την είναι αυτή, στη Νέα Υόρκη μαύρο δάκρυ έριξε. Ωστόσο, το ξεμπλοκάρισμα για την επόμενη φάση της ενταξιακής διαδικασίας για την Αλβανία φαίνεται ότι επετεύχθη μετά την πρόσφατη απελευθέρωση του εκλεγμένου πια Ευρωβουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Φρέντι Μπελέρη, καθώς η Ελλάδα συνένεσε κατά τη συνεδρίαση των μονίμων αντιπροσώπων του Κορεπέρ την περασμένη Τετάρτη να αποσταλεί κοινή επιστολή των 27 κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την Αλβανία για την έναρξη των διαπραγματεύσεων επί της πρώτης δέσμης ενταξιακών κεφαλαίων. Πέστε μου λοιπόν τώρα εσείς, πέστε μου, υπάρχει ένας Έλληνας, ακόμα και οι κομματικοί μερικοί μου γράφετε και διάφορα εδώ πέρα, είστε ευχαριστημένοι με τη στάση της Ελλάδας? Δηλαδή είπαμε ναι, να περάσει. Έχουν διασφαλιστεί τα δικαιώματα των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου? Έχετε δει πουθενά τίποτα? Έχει υπογραφεί το συνυποσχετικό? Και είχαμε μπλοκάρει για τον Μπελέρη, δεν ήταν θέμα που αφορούσε το πρόσωπο Μπελέρη, την πρακτική του τουρκικού κράτους, το οποίο τορπίλησε εκλογές χρησιμοποιώντας τη δικαιοσύνη, η πολιτική, η εκτελεστική εξουσία, που κάτι που δεν υπάρχει στην Ευρώπη ή δεν πρέπει να υπάρχει, έρχεται σε σύγκρουση με το ευρωπαϊκό κεκτημένο, έκλεψαν από τον εκλεγμένο το Δήμο, τον έβαλαν φυλακή και ένα μήνα πριν αποφυλακιστεί, τελείωνε η ποινή του, τον αποφυλάκησαν. Και εμείς τι λέμε? Αφού τον αποφυλακίσετε για ένα μήνα πριν, περάστε. Και όλα τα άλλα που έκαναν, πού πάνε αυτά? Και αν είσαι εσύ Αλβανός και κάθεσαι στα Τύρανα και βλέπεις τέτοια συμπεριφορά από την Ελλάδα, γιατί να μην το ξανακάνεις? Και γιατί να μην το ξανακάνεις και να το ξανακάνεις? Εντάξει. Τώρα όσον αφορά τα Σκόπια, μια φίλη μου έστειλε ένα βίντεο από την αεροπορική εταιρεία Wizz Air, ούτε την ξέρω ποια είναι αυτή. Υπάρχουν κάμια 15 αεροσυναδεία, άντρες και γυναίκες, που χαιρετούν στη γλώσσα τους ο καθένας. Άλλοι βγάζουν και καμιά σημαία και βγαίνει και μία Σκοπιανή με τη σημαία της Βεργίνας, παρακαλώ, και λέει Μακεδόνια. Αυτό δεν αφορά κανέναν? Θα μου πείτε ένας πολίτης είναι. Εντάξει, ένας πολίτης, αλλά και είναι μια εταιρεία. Αυτή η εταιρεία έρχεται στην Ελλάδα? Δεν υπάρχει εδώ πέρα κάποιος οργανισμός που παρακολουθεί να της πει πού πας? Αυτό το βίντεο αν δεν αρθεί, δεν ξέρω εγώ, δεν θα αρθίσει, δεν ξέρω τι. Τα αφήνουμε όλα να περνάνε έτσι? Αυτά λοιπόν με τα Σκόπια και την Αλβανία. Και μου βγαίνουν τώρα διάφοροι Αλβανοί εδώ και γράφουν διάφορα. Την άποψή μου την έχω πει. Η Ελλάδα πρέπει να έχει στρατηγικές σχέσεις με την Αλβανία. Αλλά σχέσεις ισότιμες. Δεν μπορεί οι Αλβανοί να διεκδικούν δικαιώματα για τους Αλβανούς στο Κωσυφοπαίδιο και στα Σκόπια και να μην δίνουν τα ίδια δικαιώματα για τους Έλληνες Βορείου Ηπείρου. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Δεν είμαστε και... εντάξει. Και οι λογικοί άνθρωποι, δεν έχει σημασία ποιας εθνικότητας είναι, οι λογικοί άνθρωποι αντιλαμβάνονται τι λέω. Να περάσουμε λίγο στο Κυπριακό τώρα, στο πολύπαθο Κυπριακό. Ακούστε, υπάρχει μία ομάδα, εδώ σε αυτή την εκπομπή έχουμε πει οι άνθρωποι πρέπει να εκφράζονται ελεύθερα, να λένε ακριβώς αυτό που έχουν στο μυαλό τους, χωρίς φόβο και πάθος. Απ' την άλλη πλευρά όμως, και τα κράτη έχουν υποχρέωση και αυτά να αναζητούν ενδεχόμενες επαφές ανθρώπων που εκφράζουν θέσεις καταφανώς και προφανώς αντεθνικές, που είναι εναντίον των εθνικών συμφερόντων, να αναζητούν μήπως υπάρχουν ουρές, δηλαδή μήπως κάποιοι
πληρώνουν, έχουν τις επαφές από τις πρεσβείες και χειραγωγούν ανθρώπους και τους λένε κάντε αυτό. Αυτό δεν μπορούν να το επιτρέπουν τα κράτη. Όλα τα κράτη, τα πιο δημοκρατικά. Είπαμε ελευθερία της έκφρασης, άλλο ελευθερία της έκφρασης και άλλο να πληρώνεσαι ή με κάποιο τρόπο να έχεις σχέσεις με έναν ξένο παράγοντα, να σου λέει τι να πεις και να βγαίνεις σαν παπαγαλάκι να λες αυτά που σου έχουν υποβάλει. Στην Κύπρο λοιπόν υπάρχει μια τρέλα κανονική. Τρέλα. Παρουσιάζουν ως υπεύθυνοι για την κατάσταση που υπάρχει στην Κύπρο την Κυπριακή Δημοκρατία. Δηλαδή αναμασούν τα επιχειρήματα του πειρατικού ψευδοκράτους και της Άγκυρας. Γιατί σήμερα μας είπε ο Τατάρ, λέει κανονικά, δύναμη κατοχής λέει είναι η Ελλάδα στην Κύπρο. Σήμερα το είπε από τη Νέα Υόρκη. Αυτά τα λένε και άλλοι στην Κύπρο. Προσέξτε τώρα. Λένε αυτοί ότι το κλειδί της λύσης το έχει ο Χριστοδουλίδης στο Προεδρικό Μέγαρο και είναι σκουριασμένο. Ο Κώστας Βενιζέλος κάνει μια ανάλυση για το θέμα, για να τη δούμε, γιατί από το φιλελεύθερο αυτοί ξέρουν καλύτερα από εμάς τι γίνεται κάτω. Τα νιώθουν και τα τρώνε στη μάπα, να πω μια λαϊκή έκφραση. Λοιπόν, καταρχάς λέει ευτυχώς που προηγήθηκε ο Ερντογάν και ακολούθησε η ομιλία Χριστοδουλίδη. Γιατί την είχαν στημένη αυτή η κύκλη στην Κύπρο, στην Ελεύθερη, εάν μιλούσε πρώτα ο Χριστοδουλίδης και μιλούσε για κατοχή, τότε θα του λέγανε τορπίλησες το κλίμα και μετά από αυτό βγήκε ο Ερντογάν και μας τα έχωσε. Δεν έγινε όμως αυτό. Βγήκε ο Ερντογάν, μίλησε για προσέξτε, τον Οργανισμό Ενωμένων Εθνών που έλαβε τις αποφάσεις το Συμβούλιο Ασφαλείας να φύγουν τα στρατεύματα και να έχει τη ζωνική δικοινοτική. Και λέει ο Ερντογάν, μέσα στον οργανισμό, στο σπίτι αυτό του διεθνούς δικαίου, λέει δεν με νοιάζουν το διεθνές δίκαιο. 2 κράτη στην Κύπρο και η Ανατολική Μεσόγειος μου ανήκει. Χωρίς να έχει μιλήσει ο Χριστοδουλίδης. Τι έχουν να πούν τώρα κάτω οι τύποι που παρουσιάζουν αυτή τη θεωρία. Πάμε λοιπόν. Οι εκφραστές αυτής της προσέγγισης πριν τις 2 ομιλίες καλούσαν το Χριστοδουλίδη να ανέβει στο βήμα για 1-2 λεπτά και να πει το δικό τους αφήγημα. Να μην ασχοληθεί με άλλα θέματα, να είναι σύντομος και περιεκτικός. Τα έγραφαν αυτά σε άρθρα. Εν ώψη των 3 του εγκαθέτου της κατοχικής Τουρκίας Ερσίν Τατάρ, απευθείας πτήσεις, απευθείας εμπόριο, απευθείας διεθνείς επαφές, αναγνώριση του ψευδοκράτους δηλαδή, καλούσαν τον πρόεδρο να πει αυτοί οι εκφραστές αυτού του ρεύματος, να πει στην ονομέλεια της Γενικής Συνέλευσης των Ηνωμένων Εθνών 3 ναι στα 3α και 1 όχι. Ναι στο πλαίσιο Γκουτέρες, ναι σε χρονοδιάγραμμα, ναι στην επιδιαιτησία, όχι στα δημοψηφίσματα. Και τι λένε? Όχι, να μην το βάλουμε την όποια συμφωνία και όχι λύση, να μην τεθεί λέει στην έγκριση του λαού με δημοψήφισμα, γιατί τους πονάει το σχέδιο Ανάν. Είναι οι εχθροί του λαού στην ουσία αυτοί. Δεν θέλουν το λαό να εκφραστεί. Μπορεί να είναι χρόνια που λέγεται η αναφορά ενίοτε και χλευαστικά ότι το κλειδί της λύσης βρίσκεται στην Άγκυρα, αλλά αυτή έχει ένα περιεχόμενο. Γιατί η Τουρκία κατέχει εδάφη, παρανόμως διατηρεί στρατεύματα και έχει κατασκευάσει δομές ψευδοκράτους. Για να λυθεί πρέπει να αρθούν όλες οι παρανομίες. Για να λυθεί πρέπει το περιεχόμενο να είναι δημοκρατικό και στη χώρα να ισχύει ό,τι ισχύει σε κάθε δημοκρατική χώρα. Συνεπώς, όταν αναφέρουν κάποιοι ότι το κλειδί το κρατά ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης και με μία κίνηση μπορεί να ξεκλειδώσει το παρατεταμένο αδιέξοδο στο Κυπριακό, μάλλον λένε ανέκδοτα. Το πρόβλημα όμως είναι ότι σοβαρολογούν, ότι δεν είναι ανέκδοτα. Η Λευκωσία κάποτε με υπερβολικό τόνο προσπαθεί να σπάσει το αδιέξοδο. Αλλά ένα είναι να προσπαθείς να βρεθεί διέξοδος και διαφορετικό να προτείνουν κάποιοι ικανοποίηση των τουρκικών επιδιώξεων. Το Κυπριακό πρέπει να λυθεί και να λυθεί χθες για να θυμηθούμε και μια παλιότερη λύση. Αλλά αυτό δεν σημαίνει αποδοχή της όποιας λύσης,
Ο Ερντογάν είπε αυτά που αναμενόταν και ο πρόεδρος της Κύπρου το απάντησε δεόντως. Τα είπαμε χθες αυτά. Αν κάποιοι σε Αθήνα και Λευκοσία κάνουν ότι δεν ακούν, αυτό δεν αλλάζει τα δεδομένα. Μπορεί να είναι μέσα στην τρελή χαρά κάποιοι, επειδή ο Ταΐπ την ώρα της ομιλίας μίλησε για διεθνές δίκαιο. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι τι εννοεί και τι δίκαιο. Τουρκοδίκαιο, αλλά Τούρκα. Και το τι εννοεί το εξήγησε εκτενώς και το επιβεβαιώνει και στην πράξη στο πεδίο. Θα δούμε σήμερα μιλάει, έχει συνάντηση τώρα ίσως που μιλάμε ο Τατάρ με τον Κουτέρες, δεν ξέρουμε, θα τα δούμε αύριο και θα πούμε τι συζήτησαν. Ένας παράγοντας σοβαρός που επηρεάζει τις ελληνοτουρκικές σχέσεις γενικώς και ειδικώς στη στάση που τηρεί τώρα η κυβέρνηση είναι ο αμερικανικός παράγοντας ή καλύτερα η πορεία των αμερικανοτουρκικών σχέσεων ή καλύτερα τα σχέδια που έχει η Ουάσιγκτον για την περιοχή και πώς αυτά τα σχέδια επηρεάζουν τις σχέσεις της Ουάσιγκτον με διάφορους παράγοντες στην περιοχή της Τουρκίας συμπεριλαμβανομένες και με βάση αυτό τι αιτήματα δέχεται η ελληνική πλευρά για να ακολουθήσει μια συγκεκριμένη στάση στα ελληνοτουρκικά με την προοπτική να ευοδοθούν τα σχέδια της Ουάσιγκτον. Παραπάνω δεν μπορώ να πω. Αλλά θα σας πω το εξής. Ότι ο Ερντογάν προχθές δεν κάθισε να φάει με τον Biden. Προσέξτε, δεν είναι απλό. Του απίφθινε επίσημη πρόσκληση να συμμετάσχει. Είπαμε, όταν είναι μια φορά είναι συμμετάσχω, όταν είναι πολλές φορές συμμετέχω, έτσι. Να συμμετάσχει στο επίσημο δείπνο που παρέθεσε για τους ηγέτες των χωρών και ο Ερντογάν τον έφτισε, ανέβηκε στο αεροπλάνο και έφυγε. Αυτό είναι μια πολιτική πράξη. Και την ίδια μέρα ανακοινώνεται και από την Άγκυρα και από τη Μόσχα θα συναντηθεί με τον Πούτιν στις 23 Οκτωβρίου στο Καζάν της Ρωσίας για τους BRICS. Και ο Ερντογάν τα έδωσε τα μηνύματα από τη Γενική Συνέλευση, από το Βήμα. Εμείς, λέει, με τη Δύση θα έχουμε καλές σχέσεις, αλλά ως ανεξάρτητη χώρα και διατηρούμε το δικαίωμα να έχουμε σχέσεις με τους BRICS, με τη Ρωσία φυσικά, την Κίνα δεν το συζητάμε αυτά, με τους BRICS, τον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης, που εκεί υπάρχει ασυμβίβαστο, το ΑΣΕΑΝ και ό,τι άλλο εξυπηρετεί τα συμφέροντά μας. Ένα πολύ σημαντικό, μια καλή εικόνα για το τι συμβαίνει στις αμερικανοτουρκικές σχέσεις μας δίνει ο Μουράτ Αιγετκίν σε μια αρθράρα που έγραψε. Τα ήξερα όσα λέει, αλλά έχει σημασία να τα δούμε, να δούμε πώς τα βλέπει ένας άνθρωπος που είναι στην Άγκυρα, που κάνει δεκαετίες, τον ξέρω αυτόν, χρόνια, έτσι. Τον έχω τα πάντα για αυτόν, από παλιά. Λοιπόν, να δούμε πώς περιγράφει αυτός, αλλά και πώς περιγράφει Τούρκος αξιωματούχος με τον οποίο μίλησε, διπλωμάτης, την πορεία, την κατάσταση που επικρατεί στις σχέσεις Αμερικής-Τουρκίας. Και εμπλέκεται και η Κύπρος και η Ελλάδα δια της τεθλασμένης. Για να δούμε λοιπόν τι λέει. Η Τουρκία στριμωγμένη στο τρίγωνο ΙΠΑΣ, ή μάλλον οι σχέσεις της Τουρκίας με τις ΙΠΑ στριμωγμένη στο τρίγωνο Συρίας S400 Κύπρου. Απίστευτη η αναφορά αυτή, προσέξτε τη σας παρακαλώ, όσοι ασχολείστε ειδικά με το θέμα, προσέξτε. Οι σχέσεις Τουρκίας-ΙΠΑ είναι κολλημένες στο τρίγωνο Συρία S400 Κύπρος υπό το ρωσικό σκηνικό, αλλά οι εντατικοποιημένες συνομιλίες για τα θέματα αυτά πριν από τις προεδρικές εκλογές της 5ης Νοεμβρίου στις ΗΠΑ δεν θα φέρουν κάποιο απτό αποτέλεσμα. Γίνονται υπό την προοπτική ότι αν κερδίσει η Χάρις θα συνεχιστούν, αν όχι θα δούμε. Ανταλλάσσουμε απόψεις για όλα τα θέματα, είπε ένας κυβερνητικός αξιωματούχος που πήρα συνέντευξη σχετικά με την αυξανόμενη κινητικότητα στις σχέσεις Τουρκίας-ΗΠΑ, τονίζοντας όμως ο αξιωματούχος ότι δεν πρέπει να περισμένουμε αποτελέσματα από οποιασδήποτε συνομιλίες με τις ΗΠΑ μέχρι τις αμερικανικές εκλογές. Είναι φυσικό ότι οι προεδρικές εκλογές της 5ης Νοεμβρίου, που έφεραν την παγκόσμια πολιτική σε αδιέξοδο,
πάγωσαν και όλες τις διαδικασίες λήψης αποφάσεων στις σχέσεις Τουρκίας-ΗΠΑ, οι οποίες ήταν γεμάτες από έντονα σκαμπανεβάσματα πάνω κάτω, με πιο πολλά προς τα κάτω τα σκαμπανεβάσματα τα τελευταία χρόνια. Αξιοπρόσεκτο είναι το γεγονός ότι οι επαφές με τη ΣΥΠΑ έχουν κολλήσει στο τρίγωνο Συρία, S400, Κύπρος. Οι ερωτήσεις μου προς τον αξιωματούχο αφορούσαν αυτά τα τρία θέματα. Πρώτον, τις επαφές στην Άγκυρα. Σας έχω πει 2-3 φορές για αυτό το θέμα. Το αναπληρωτή υφυπουργό εξωτερικών των ΗΠΑ για πολιτικές υποθέσεις και πρώην πρέσβη των ΗΠΑ στην Άγκυρα, του Τζον Μπας, που ανακοινώθηκε ότι αφορούσαν το θέμα της Συρίας και τους Κούρδους στη Συρία, τη Ροζάδα. Δεύτερον, την υπογραφή οδικού χάρτη αμυντικής συνεργασίας μεταξύ των ΗΠΑ και της Κύπρου. Έτσι, γι' αυτό το έχουμε πει εδώ και τονίσαμε τη σημασία του. Και τρίτον, τον ισχυρισμό της εφημερίδας Καθημερινή, διαρροή του Μάικλ Ρούμπιν είναι αυτή από την Ουάσιγκτον, ότι οι ΗΠΑ πρότειναν στην Τουρκία να διατηρήσει τους S400 αλλά με κοινό έλεγχο με τους Αμερικανούς, στο Ινζερδίκ δηλαδή. Πάμε ένα-ένα τα θέματα. Οι εκλογές της 5ης Νοεμβρίου στις ΗΠΑ, η Συρία και το ΠΚΚ, το Κουρδικό Εργατικό Κόμμα, το Κουρδικό Απελευθερωτικό Κίνημα είναι το σωστό. Είχε ανακοινωθεί ότι ο υφυπουργός Μπας θα είχε επαφές στο Πακιστάν και στην Τουρκία από τις 14 έως τις 18 Σεπτεμβρίου. Στις 17 Σεπτεμβρίου ήρθε στην Άγκυρα, συνάντησε τον Χακάν Φιντάν, τον υφυπουργό Μπερίς Εκιντζή, που είναι υπεύθυνος για υποθέσεις ΗΠΑ ΝΑΤΟ, και τον Γιλμάζ, σύμβουλο του Ερντογάν για θέματα Μέσης Ανατολής και εθνικής ασφάλειας. Ο Μπάς έπρεπε να επιστρέψει στις ΗΠΑ στις 18 Σεπτεμβρίου. Ανέβαλε την υποχώρησή του για να συναντηθεί και με τον Υπουργό Άμυνας Γιασάρ Γκουλέρ, ο οποίος δεν μπορούσε στις 18. Αυτά που είπε ο Αμερικανός αξιωματούχος στη Γκιοντζά Σενάη, δημοσιογράφο της Χουριέτ, δημοσιεύτηκαν στην τουρκική εφημερίδα στις 18 Σεπτεμβρίου. Ο Μπάς είπε ότι ένα σημαντικό μέρος των επαφών του ήταν το πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την απειλή του Ισλαμικού κράτους με τρόπο που να μην θέτει σε κίνδυνο την ασφάλεια της Τουρκίας. Τι σημαίνει αυτό? Πώς μπορούν να συνεχίσουν να συνεργάζονται οι Αμερικανοί με τους Κούρδους στη Συρία για να αντιμετωπίσουν το ISIS χωρίς να έχει πρόβλημα η Τουρκία. Αν και οι ΗΠΑ δεν έχουν διακόψει τις σχέσεις τους με τους δεσμούς τους και τους δεσμούς τους με ομάδες που συνδέονται με το ΠΚΚ στη Συρία, τις Δημοκρατικές Δυνάμεις της Συρίας δηλαδή, δήλωσαν ότι είναι έτοιμες να διαπραγματευτούν με την Τουρκία. Τι διαπραγμάτευση να δούμε. Ο Μπάς μπόρεσε να συναντηθεί με τον Γκουλέρ στις 19 Σεπτεμβρίου, τον Υπουργό Άμυνας. Οι συνομιλίες με τον Μπάς θα έχουν νόημα εάν κερδίσει η Κάμαλα Χάρις. Αλλά αν κερδίσει ο Τραμπ, όλα μπορούν να τελειώσουν. Και σημειώνει ο Γέτκιν, ο Τραμπ ήταν αυτός που έφερε την απαγόρευση των F-35 στην Τουρκία λόγω των S-400. Γι' αυτό η Άγκυρα συζητά τα πάντα υπό το συντονισμό του τουρκικού ΙΠΕΞ, αλλά περιμένει την 5η Νοεμβρίου για να πάρει τις αποφάσεις της για το θέμα αυτό των Κούρδων, έτσι. Η σιωπή της Άγκυρας για το Κυπριακό. Το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας, όταν υπογράφηκε αυτή η συμφωνία, έστειλε ένα συνηθισμένο μήνυμα που καταδίκαζε τη συμφωνία, που υπογράφηκε στις 11 Σεπτεμβρίου μεταξύ του Υφυπουργού Άμυνας των ΗΠΑ Σελέστ Βαλάντερ και του Υπουργού Άμυνας της Κυπριακής Δημοκρατίας Βασίλη Πάλμα. Προσέξτε εδώ. Λέει όμως ότι αυτό το ήξερε η Τουρκία και έκανε την πάπια. Και το ήξερε όταν ο Ερντογάν ήταν κάτω στις 20 Ιουλίου για τις τελετές της επιχείρησης ειρήνης, πώς το λένε οι Τούρκοι, και είμαι υποχρεωμένος να χρησιμοποιώ και λέξεις που λέει για να μην του αλλοιώνω και τα νοήματα, και το ήξερε όταν έκανε η Τουρκία κοινή άσκηση με το τουρκικό Ανατολού με το αμερικανικό ΓΟΑΣΠ, όταν έκαναν κοινή αεροναυτική άσκηση στην Ανατολική Μεσόγειο από τις 17 Αυγούστου. Σου λέει, αφού τα σκέφτεσαι, τα δέχεσαι αυτά, πάει να πει, και ήξερες ότι θα υπογραφεί αυτό, πάει να πει ότι το δέχτηκες, λέει. Λέει ότι ο Σελέστε Βάλαντερ είναι ένα από τα πιο ισχυρά ονόματα του βαθέως αμερικανικού κράτους στη σημερινή κυβέρνηση των ΗΠΑ. Είναι αναπληρωτής γραμματέας διεθνών υποθέσεων ασφάλειας στο Πεντάγωνο, κατά μία έννοια υπεύθυνος για τη στρατιωτική πολιτική των ΗΠΑ. Επίσης ειδικός για θέματα Ρωσίας-Ευρασίας.
είναι ένα όνομα που δεν θα ήταν περίεργο να δει κανείς την Άγκυρα αυτές τις μέρες. Όπως γνωρίζετε, ένα πράγμα που απασχολεί τη σχέση Τουρκίας-ΗΠΑ αυτές τις μέρες είναι το αίτημα να παραχωρήσουν οι ΗΠΑ στην Τουρκία τους κινητήρες για τα αεροσκάφη που θα κατασκευάσει η τουρκική αεροπορική βιομηχανία, το ΚΑΝ και το Hürjet. Αυτό το θέμα, όπως και η έγκριση για τα F-16, αλλά και το θέμα των S-400, το χειρίζεται αυτός ο αξιωματούχος, ο Βάλαντερ. Αυτές οι συνομιλίες θα έχουν νόημα εάν η Χάρις κερδίσει τις εκλογές. Διαφορετικά θα πεταχθούν στα σκουπίδια, γιατί θα φύγει αυτός, θα έρθει άλλος. Πάμε στους S-400 τώρα. Τα όσα αποκάλυψε η ελληνική εφημερίδα είναι αξιοσημείωτα. Η Ουάσιγκτον μπορεί να έκανε αυτή τη διαρροή στην ελληνική εφημερίδα επίτηδες λίγο πριν τη συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν στη Νέα Υόρκη. Όμως το γεγονός ότι το διέρευσε ο Ρούμπιν, το αξιολογεί ο Γετκίν, ότι το έκανε για να προκαλέσει πρόβλημα στην συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν, γιατί ο Ρούμπιν λέει ότι είναι ένας δεξιός σιωνιστής, λένε εδώ. Αυτό το πρόβλημα, λέει, έχει δύο διαστάσεις στον S-400. Πρώτον, η Τουρκία θα δεχόταν να πει στην Τουρκία, εντάξει, εγώ σου το πούλησα, εσύ τώρα μπορείς να το δώσεις αλλού. Δεν πρόκειται να το γίνει. Αν δεν μας πει κάτι τέτοιο, θα υπάρχει πρόβλημα στη σχέση Τουρκίας-Ρωσίας. Δεύτερον, ακόμα και αν δεχθεί η Ρωσία, η προϋπόθεση να μην τεθεί σε κίνδυνο η ασφάλεια της Τουρκίας που είπε ο Μπάς για το θέμα των Κούρδων, δεν θα εκπληρωθεί όσο συνεχίζεται η συνεργασία της Αμερικής με το ΠΚΚ, που είναι κρυμμένη πίσω από σκιώδεις οργανώσεις όπως οι Δημοκρατικές Δυνάμεις της Συρίας. Γι' αυτό οι συνομιλίες που αποτελούν προήμιο των σχέσεων Τουρκίας-ΗΠΑ και φαίνεται να έχουν κολλήσει στο τρίγωνο Συρία-Κύπρος και S-400 με φόντο τη Ρωσία, θα συνεχιστούν μετά τις 5 Νοεμβρίου από εκεί που σταμάτησαν, υπό την προϋπόθεση ότι θα κερδίσει η Χάρις. Λοιπόν, έχει μέσα πολύ ζουμί αυτό το άρθρο. Επαναλαμβάνω, πολύ ζουμί, και για όσους έχουν εντρυφήσει και έχουν βαθιές γνώσεις για αυτά που αναφέρονται, επαναλαμβάνω, βαθιές γνώσεις, μπορούν να αναζητήσουν την ακολουθήμενη πολιτική της Ελλάδας, του κατευνασμού προς την Τουρκία, να την αναζητήσουν και σε παρενέσεις της Ουάσιγκτον προς την Ελλάδα να ακολουθήσει τη συγκεκριμένη πολιτική για να διευκολύνει την εκπλήρωση των σχεδίων της Ουάσιγκτον στα ζητήματα που προανέφερα. Μεγάλο θέμα, κρατήστε το. Πάμε τώρα στο θέμα του Ισραήλ. Κορυφαίο θέμα, όπως είπαμε, είναι η εξόντωση του Νασράλα. Η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία χθες έκανε επιθέσεις πιθανόν με αεροσκάφη, νομίζω F-15, τα οποία μετέφεραν τις βόμβες, νομίζω, δεν είμαι σίγουρος, δεν πρόλαβα να το ψάξω, ΣΔΑΜ, και έριξαν βόμβες στο συγκεκριμένο σημείο 85 τόνους. 80 βόμβες έριξαν. Σε ένα συγκεκριμένο σημείο άνοιξαν ένα κρατήρα 60 πόσων μέτρων σε βάθος, και ακόμα και να ήταν σε κάποιο υπόγειο, αλλά όχι σωστό, και ήξεραν σε ποιο υπόγειο είναι, ενώ αν υπήρχε ένας δεδαλώδης διάδρομος και είχε χαθεί κάπου δεν θα το ξέραν, και γι' αυτό το κάναν τώρα, επειδή μάλλον προετοιμαζόταν να σβήσει τα ίχνη του. Εκεί τελικά εξόντωσαν τον Νασράλα. Είναι πολύ σημαντικό, σκοτώθηκε με τη συγκεκριμένη επιχείρηση της Ισραηλινής πολεμικής αεροπορίας και ο αρχηγός, ο διοικητής των ειδικών δυνάμεων των φρουρών της Επανάστασης στο Λίβανο, της δύναμης Κουτς, που σημαίνει Ιερουσαλήμ. Και αυτό σκοτώθηκε, υποστράτηγος, θα το δείτε μετά. Το ανακοίνωσαν οι φρουροί της Επανάστασης. Εδώ λοιπόν τι έχουμε? Έχουμε την εξόντωση. Έχουν μείνει μόνο δύο πολιτικοί παράγοντες της ανώτατης ηγεσίας. Όλοι οι άλλοι που εμπλέκονται με το στρατιωτικό, όλους τους έχουν εξοντώσει οι Ισραηλινοί. Θα δούμε παρακάτω πράγματα. Ασφαλώς και δεν σημαίνει το τέλος της Χεσμολάχ, γιατί έχει ξαναγίνει. Αυτόν που αντικατέστησε ο Νασράλ, νομίζω το 92 τον σκότωσαν πάλι οι Ισραηλινοί, έγραφα πρωτοσέλιδο τέλος της Χεσμολάχ.
Ποιο τέλος? Το είδαμε που έγινε. Τους νίκησαν το 2006 και τώρα έγινε η ισχυρότερη μη κρατική στρατιωτική οντότητα στον κόσμο. Σε κάθε περίπτωση όμως, πιθανότατα, όπως θα δούμε και παρακάτω, είναι και η εκτιμήση των Ισραηλινών αυτή, ότι θα αναπληρωθεί η ηγεσία από άτομα που δεν έχουν την ίδια εμπειρία που είχαν. Η εκτίμησή μου είναι ότι οι δύο παράγοντες. Πρώτον, η εξόντωση της ηγεσίας, στρατιωτικής ηγεσίας. Δεύτερον, οι βομβαρδισμοί σε δομές της ένοπλης στέριγας της Χεσμολάχ. Δηλαδή, να επαναλάβω λοιπόν, γιατί είχα μια διακοπή, δύο παράγοντες. Πρώτον, η εξόντωση της στρατιωτικής ηγεσίας, της ιεραρχίας στα ανώτατα κλιμάκια, και δεύτερον, η αποδυνάμωση της δυνατότητας της Χεσμολάχ να πλήττει το Ισραήλ, η οποία αποδυνάμωση προήλθε από βομβαρδισμούς και εκτοξευτήρων και αποθηκών πυρομαχικών και άλλων δομών στρατιωτικών. Αυτοί οι δύο παράγοντες λοιπόν έχουν, πιστεύω, αποδυναμώσει σε μεγάλο βαθμό την Χεσμολάχ. Την έχουν εξοντώσει? Όχι. Θα επανέλθει. Θα πάρει, πιστεύω, ένα χρονικό διάστημα που δεν μπορώ να σας το πω. Υπάρχει και ένας άλλος παράγοντας. Ο παράγοντας Ιράν. Το Ιράν πιστεύει ότι όλα αυτά έχουν ως στόχο να το υποχρεώσουν να εμπλακεί στον πόλεμο, και αν εμπλακεί στον πόλεμο είναι μια παγίδα, διότι υπάρχει πιθανότητα, αν εμπλακεί στον πόλεμο, να χτυπηθούν από κοινού με Ισραήλ και ΗΠΑ, μπορεί και Αγγλία και Γαλλία, να χτυπηθούν οι υποδομές και να υποστεί τέτοια οικονομική ζημιά που θα οδηγήσει το λαό του Ιράν σε εξέγερση. Το είδαμε αυτό με τη Μάσα Αμίνη, 1,5 μήνα. Η κυβέρνηση, η λεγόμενη Ισλαμική Επανάσταση ταρακουνήθηκε. Άρα υπάρχει αυτή η δυναμική στην κοινωνία. Άρα για να μην χάσουν τα πάντα στην Τεχεράνη, οι εχέφρονες, δεν μιλάω τώρα για τους φρουρούς της Επανάστασης, αυτοί ήθελαν από την πρώτη μέρα να την μπουκάρουν. Δεν ξέρουμε πώς θα απαντήσουν. Όμως, το γεγονός ότι δεν απάντησαν για το Χανίγια, αν δεν απαντήσουν και τώρα, αυτό θα μειώσει την αξιοπιστία της Τεχεράνης ως συμμάχου και θα αρχίσουν όλοι αυτοί ο άξονας αντίστασης να λένε: κάτσε ρε φίλε, εσύ μας εξόπλισες, εσύ μας εκπαίδευσες, εσύ μας έδειξες το δρόμο και μας λες βαράτε, και όταν μας βαράνε και πάνε να μας εξοντώσουν, εσύ δεν κάνεις τίποτα. Άρα και αυτός είναι ένας παράγοντας. Αν δεν επέμβει το Ιράν, τότε θα επηρεάσει αρνητικά και την μαχητική ισχύ της Χεσμολάχ. Φυσικά υπάρχει μια τρύπα να στείλουν στρατεύματα το Ιράν χωρίς να εμπλακεί το ίδιο. Δηλαδή να στείλουν πολιτοφύλακες, όπως έχουν κάνει στη Συρία, για να βοηθήσουν τη Χεσμολάχ. Και έτσι να το χρησιμοποιήσουν αυτό ως επιχείρημα: να σας βοηθάμε. Αυτά σε γενικές γραμμές. Να συγκρατήσουμε, χθες θυμηθείτε είπε το Ισραήλ ότι θα καταστρέψουμε οτιδήποτε φάλαγγα ή αεροπλάνο, δεν το είπε, το είχα πει εγώ όμως, που θα μεταφέρει όπλα στη Χεσμολάχ. Σήμερα ένα αεροπλάνο του Ιράν πήγαινε να προσγειωθεί στο αεροδρόμιο της Βηρητού, απείλησαν ότι θα το καταρρίψουν, πολιτικό αεροπλάνο, και γύρισε πίσω στο Ιράν. Λοιπόν, αυτά είναι σε γενικές γραμμές. Να πάμε να δούμε τώρα τι είπαν ο ένας και ο άλλος, γιατί είναι σημαντικά και οι δηλώσεις που έγιναν για το θέμα. Να δούμε καταρχάς τι έγινε στο παρελθόν. Στις 16 Φεβρουαρίου του 1992 το Ισραήλ σκότωσε τον ηγέτη της Χεσμολάχ, Αμπάς Αλ Μασάουι, τη γυναίκα και το γιο του. Τότε το πανό, τη σημαία του αγώνα, τη σήκωσε ο νεαρός τότε Χασάν Νασράλα, ο οποίος είπε, προσέξτε, με τη δολοφονία του Γενικού Γραμματέα μας ήλπιζαν να σκοτώσουν το πνεύμα της αντίστασης, τη θέληση για ιερό πόλεμο, τζιχάντ. Αλλά το αίμα τρέχει ακόμα στις φλέβες μας και μας οδηγεί μόνο στο παλιό παραδοσιακό μονοπάτι. Αποχαιρετώντας το μεγαλομάρτυρά μας, τη γυναίκα και το παιδί του,
ορκιζόμαστε ότι θα ακολουθήσουμε τα βήματά του. Η Αμερική θα παραμείνει ο κύριος εχθρός μας, ο μεγάλος σατανάς, και το Ισραήλ θα είναι ένας καρκινικός όγκος που πρέπει να κοπεί ως κάτι εξωγήινο, ακόμα και αν όλοι οι άρχοντες του κόσμου το αναγνωρίσουν. Και η Παλαιστίνη, όλη η Παλαιστίνη θα είναι εκεί και δεν θα εγκαταλείψουμε ούτε μία ίντσα από το έδαφος της. Δηλαδή θεωρούν ότι το Ισραήλ είναι δύναμη κατοχής, ότι όλα αυτά τα εδάφη είναι η Παλαιστίνη. Τώρα, ο 71 ετών αναπληρωτής γενικός γραμματέας της Χεσμολάχ, ο Ναΐμ Κασέμ, δήλωσε: οι ηγέτες της Χεσμολάχ πάντα θυσίαζαν τη ζωή τους πριν από όλους. Και αυτός, ο Ναΐμ Κασέμ, ο αρχηγός του εκτελεστικού συμβουλίου της Χεσμολάχ, ο Χασέμ Σαφιντίνε, που είναι πιθανότερος διάδοχος του Νασράλα, και ο Αμπού Αλί Ρίντα, είναι τώρα ουσιαστικά οι τρεις που έχουν επιβιώσει από την ανώτατη ηγεσία της Χεσμολάχ. Αυτοί οι τρεις. Με το θάνατο του Νασράλα, η Χεσμολάχ επαναλαμβάνει τη δέσμευσή της για αντίσταση μέχρι τη νίκη. Θα συνεχίσουμε τον δρόμο μας ενάντια στο Ισραήλ. Θα υπερασπιστούμε το Λίβανο και τον Λιβανέζικο λαό. Θα υπερασπιστούμε τη Γάζα. Η ηγεσία της Χεσμολάχ δεσμεύεται στον πιο αγαπητό, πιο ιερό μάρτυρα στην πορεία μας, που είναι γεμάτη θυσίες και μάρτυρες, ότι θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας ενάντια στον εχθρό, υποστηρίζοντας τη Γάζα και την Παλαιστίνη και υπερασπίζοντας το Λίβανο και το σταθερό και ευγενή λαό του. Προς τους αξιότιμους Μουτζαχεντίν και τους τριαμβευτές ήρωες της Ισλαμικής Αντίστασης, είστε η εμπιστοσύνη του μαρτυρικού μας ηγέτη, των αδελφών του, που ήταν η απόρθητη ασπίδα του και το στέμμα του ηρωισμού. Αυτά είπε η Χεσμολάχ. Το CNN επικαλέστηκε Ισραηλινούς αξιωματούχους που είπαν ότι η Χεσμολάχ είναι σε θέση να αναδιοργανώσει και να αντικαταστήσει τους ηγέτες της και πιθανότητα θα το κάνει. Αρχηγός του Ισραηλινού Επιτελείου, ο Χέρτσι Χαλεβί: ο Νασράλα ήθελε να καταστρέψει το Ισραήλ, οπότε τον σκοτώσαμε. Η εφημερίδα Γεντιόθ Αγρονόθ: το Ισραήλ έριξε περισσότερες από 80 βόμβες στα κεντρικά γραφεία της Χεσμολάχ για να δολοφονήσει τον Νασράλα. Εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού: θα συνεχίσουμε να χτυπάμε τους ηγέτες της Χεσμολάχ. Ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ: είμαστε δεσμευμένοι να διατηρήσουμε την επιβίωση του Ισραήλ μετά από όλα αυτά. Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ δήλωσε σήμερα: ο Νασράλα άξιζε να πεθάνει και η Ισραηλινή αεροπορική επιδρομή στη Βηρητό που τον σκότωσε ήταν δικαιολογημένη. Η εξάλληψη του τρομοκράτη Νασράλα είναι μία από τις πιο δικαιολογημένες αντιτρομοκρατικές ενέργειες που έχει λάβει ποτέ το Ισραήλ, επισήμανε ο Κάτς σε ανάρτησή του στο X, προσθέτοντας ότι ο Λιβανέζος ηγέτης άξιζε να εξοντωθεί και αυτό είναι κάτι θετικό που έγινε. Ο Ιωάβ Γκάλαντ, υπουργός άμυνας: οι πρόσφατες επιχειρήσεις μας έχουν απήχηση σε όλη τη Μέση Ανατολή. Αυτές οι επιχειρήσεις είναι ένα ξεκάθαρο μήνυμα σε όλους όσους κινούνται εναντίον του Ισραήλ. Ισραηλινός στρατός: η Χεσμολάχ κλονίστηκε σοβαρά αφού σκοτώθηκαν όλοι οι ηγέτες της. Το Ισραήλ ήξερε πού βρίσκεται ο Νασράλα για μήνες και αποφάσισε να το επιτεθεί χθες, γιατί υπήρχε πιθανότητα να εξαφανιστεί από τα ραντάρ, αναφέρουν οι New York Times. Ο Ισραηλινός στρατός απειλεί ιρανικό πολιτικό επιβατικό αεροπλάνο να προσγειωθεί στο αεροδρόμιο της Βιλιτού και αυτό ανάγκασε το αεροπλάνο να επιστρέψει στην Τεχεράνη. Η Ρωσία καταδικάζει στεναρά τις Ισραηλινές πρακτικές που παραβιάζουν την κυριαρχία του Λιβάνου. Ο Χαμενεή, ηγέτης του Ιράν, κάλεσε σήμερα τους μουσουλμάνους να παραμείνουν δίπλα στο λαό του Λιβάνου και στην υπερήφανη Χεσμολάχ με οποιαδήποτε μέσα έχουν και να τον συνδράμουν στην αντιμετώπιση, να τη συνδράμουν τη Χεσμολάχ, του μοχθερού καθεστώτος, εννοεί το Ισραήλ. Σε δήλωση που εκδόθηκε αφού ο στρατός ανακοίνωσε την εξόντωση του Νασράλα, ο Χαμενεή ανέφερε: η μοίρα αυτής της περιοχής θα καθοριστεί από τις δυνάμεις της αντίστασης, με τη Χεσμολάχ στην πρώτη γραμμή. Είναι καθήκον όλων των μουσουλμάνων να σταθούν στο πλευρό του λιβανικού λαού σε αυτή τη δύσκολη στιγμή. Το Ισραήλ είναι πολύ μικρό για να καταστρέψει τη Χεσμολάχ. Η μοίρα της περιοχής βρίσκεται στα χέρια του άξονα της αντίστασης, με επικεφαλή στη Χεσμολάχ. Ο Λίβανος θα κάνει το Ισραήλ να μετανιώσει για τις ενέργειές του. Ο πρόεδρος του Ιράν, ο Παζεσκιάν,
Ο θάνατος των επιφανών προσωπικότητων της αντίστασης με αρχηγό τον Νασράλα ενισχύει ακόμα περισσότερο το γενεαλογικό δέντρο της αντίστασης. Ο κόσμος δεν ξεχνά ότι η εντολή αυτής της τρομοκρατικής επίθεσης εκδόθηκε από τη Νέα Υόρκη. Οι Αμερικανοί δεν μπορούν να απαλλάσσονται από τη συνενοχή τους με τους σιωνιστές. Ο αντιπρόεδρος του Ιράν, ο Τζαβάντ Ζαρίφ, η αντίσταση ενάντια στη βιαιότητα του Ισραήλ θα συνεχιστεί με μεγαλύτερη δύναμη από εδώ και στο εξής. Αναφέρουμε όλα από το Ιράν γιατί είναι κρίσιμο η αντίδραση του Ιράν, δεν έχουμε κανένα άλλο λόγο, έτσι. Υπουργείο Εξωτερικών του Ιράν. Η ένδοξη πορεία του ηγέτη της αντίστασης Ναστράλα θα συνεχιστεί και ο ιερός στόχος του για την απελευθέρωση του Ιερουσαλήμ θα επιτευχθεί. Πρόεδρος της Επιτροπής Εθνικής Ασφάλειας και Εξωτερικών Σχέσεων του Ιρανικού Κοινοβουλίου. Το Ισραήλ άνοιξε τις πύλες της κόλασης. Το Σώμα των Φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης ανακοίνωσε ότι η διοικητής της επιχείρησης των Φρουρών της Επανάστασης, στρατηγός Αμπάς Νιφαρουσάν, σκοτώθηκε στην επίθεση που έκαναν στον Νασράλα. Ήταν διοικητής των Φρουρών της Επανάστασης της Αλ-Κούτς στο Λίβανο. Δήλωσε η Ιεμένη, στρατιωτική ηγεσία της Ιεμένης. Το μαρτύριο του Γενικού Γραμματέα της Χεσμολάχ θα αυξήσει τη φλόγα της θυσίας και την αποφασιστικότητα να συνεχίσουμε και η αναπόφευκτη συνέπεια θα είναι η νίκη και ο θάνατος του Ισραηλινού εχθρού και της προσωρινής του οντότητας, εννοεί το κράτος του Ισραήλ. Η Ισλαμική Τζιχάντ. Ο θάνατος του Νασράλα θα ενισχύσει την αντίσταση στο Λίβανο, την Παλαιστίνη και στην περιοχή. Ο Ερντογάν, πολύ ήπιο το βρίσκω, δήλωσε σήμερα: ο Λίβανος είναι ο νέος στόχος της Ισραηλινής γενοκτονίας, κατοχής και εισβολής και προέτρεψε το Συμβούλιο Ασφάλειας του ΟΗΕ και άλλα όργανα να σταματήσουν τις επιθέσεις. Είπε ο Ερντογάν: η Ισραηλινή κυβέρνηση γίνεται πιο απερίσκεπτη καθώς υποστηρίζεται από παγκόσμιες δυνάμεις που της παρέχουν όπλα και πυρομαχικά για να διαπράξει σφαγές. Ανέφερε στο X. Τα ίδια ακριβώς κάνουν οι παγκόσμιες δυνάμεις στην Τουρκία, της δίνουν όπλα και πυρομαχικά να κάνει γενοκτονίες στους Κούρδους. Τα ίδια. Αποτελεί πρόκληση για όλη την ανθρωπότητα, τις ανθρώπινες αξίες και το διεθνές δίκαιο αυτό που γίνεται στο Λίβανο, είπε ο Ερντογάν. Δήλωσε ότι η Τουρκία στάθηκε στο πλευρό του λιβανικού λαού και της κυβέρνησης, εκφράζοντας τα συλληπιτήριά του για όσους σκοτώθηκαν από τα Ισραηλινά χτυπήματα, ενώ είπε ότι ο μουσουλμανικός κόσμος πρέπει να δείξει μια πιο αποφασιστική στάση. Δεν είπε το όνομα Νασράλα με βάση αυτά που έχω διαβάσει, γιατί δεν προλαβαίνουμε να τα δούμε όλα. Εξαιρετικά πιθανό το ενδεχόμενο αποστολή στρατευμάτων στο Λίβανο αφήνει πλέον το Ιράν. Σύμφωνα με όσα δήλωσε αξιωματούχος στο αμερικανικό δίκτυο NBC, η Τεχεράνη θα τρέξει μέσα στις επόμενες μέρες στις διαδικασίες ανάπτυξης δυνάμεων στη γειτονική χώρα μετά το χτύπημα του Ισραήλ και το θάνατο του Νασράλα. Ο Αγιατολάχ Μοχάμετ Χασάν Αχτάρι, αναπληρωτής της Ιρανικής κυβέρνησης για τις διεθνείς υποθέσεις, τόνισε ότι οι αξιωματούχοι θα δώσουν άδεια για την ανάπτυξη δυνάμεων στο Λίβανο και στη συριακή πλευρά των υψωμάτων του Γκολάν. Μπορούμε να στείλουμε δυνάμεις στο Λίβανο για να πολεμήσουν κατά το Ισραήλ όπως κάναμε το 1981. Το CNN, επικαλούμενο ανώτερο αξιωματούχο τον ΗΠΑ. Η Ουάσιγκτον πιστεύει ότι το Ιράν θα παρέμβει στη σύγκρουση εάν δει ότι πρόκειται να χάσει το παιχνίδι η Χεσμολάχ. Λευκός Οίκος. Ο Biden δίνει οδηγίες να διασφαλίσουν ότι οι πρεσβείες των ΗΠΑ στη Μέση Ανατολή λαμβάνουν όλες τις κατάλληλες προφυλάξεις. Ο Biden καθοδηγεί το Πεντάγωνο να αξιολογήσει, να προσαρμόσει τη στάση της δύναμης στη Μέση Ανατολή για να ενισχύσει την αποτροπή μετά τις πρόσφατες εξελίξεις. Όπως αναφέρει το αμερικανικό Channel 14. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, έδωσε εντολή στο Πεντάγωνο να προετοιμαστεί για έναν περιφερειακό πόλεμο στη Μέση Ανατολή. Την ίδια ώρα, ο Σεργέη Λαυρόφ μίλησε και είπε ότι η Μέση Ανατολή βρίσκεται στα πρόθερα ενός γενικευμένου πολέμου. 8,7 δισεκατομμύρια δολάρια δίνουν στρατιωτικές προμήθειες ΗΠΑ στο Ισραήλ. 3,5 δισεκατομμύρια κρίσιμες στρατιωτικές προμήθειες, 5,2 δισεκατομμύρια συστήματα αεράμινας συμπεριλαμβανομένου του Iron Dome, του David Sling και ενός προηγμένου συστήματος Laser. Η Συρία και το Ιράκ κήρυξαν τριήμερο πένθος για το θάνατο του Νασράλα. Πάμε να δούμε παρακάτω τι έχουμε. Υπάρχει ένα κίνημα Αμάλ λέγεται στο Λίβανο, το οποίο είναι σιητικό κίνημα και διαβάζω ότι ανάμεσα στους ιδρυτές του κινήματος
είναι ο Έλληνας καθολικός αρχιεπίσκοπος ήταν της Βηρητού Γρηγόρη Χαντάδ και ο Μουσταφά Καμράν. Αυτό έκανε δήλωση και είπε, Σιητικό πολιτικό κόμμα είναι. Η υπόσχεσή μας στο μάρτυρα Ναστράλα και σε όλους τους μάρτυρες είναι ότι θα παραμείνουμε ώμο με ώμο και καρδιά με καρδιά δίπλα στη Χεσμολάχ και οι δολοφονίες και η επιθετικότητα θα μας κάνουν μόνο πιο σταθερούς στην επεράσπιση του Λιβάνου. Τώρα τι δουλειά έχουν οι Έλληνες εκεί πέρα δεν κατάλαβα. Έχουμε 2-3 δηλώσεις ακόμα Ισραηλινών. Ο Χαγκάρι δήλωσε ότι ο θάνατος του Νασράλα κάνει τον κόσμο ακόμα ασφαλέστερο. Ήταν ένας από τους μεγαλύτερους εχθρούς του Ισραήλ όλων των εποχών. Αποτελούσε απειλή για τους Ισραηλινούς πολίτες για δεκαετίες και η εξόντωσή του κάνει τον κόσμο ασφαλέστερο. Δεν έχει τελειώσει η Χεσμολάχ, έχει πολλές δυνατότητες ακόμα, είπε ο Χαγκάρι. Στους εχθρούς μας λέω, είμαστε δυνατοί και αποφασισμένοι. Στους εταίρες μας τα έλεγα, ο πόλεμός μας είναι ο δικός σας πόλεμος. Και στο λαό του Λιβάνου λέω, ο πόλεμός μας δεν είναι με εσάς. Ήρθε η ώρα για αλλαγή. Αυτά ανέφερε ο Γιώαβ Γκάλαντ, υπουργός άμυνας του Ισραήλ, σε ανάρτησή του στο X. Η Χαμάς έκανε συλληπιτήρια ανακοίνωση για τον θάνατο του Νασράλα. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και η Υπηρεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την Ασφάλεια της Αεροπορίας εξέδωσαν δελτίο και είπαν οι αεροπορικές εταιρείες να αποφεύγουν τον αέριο χώρο του Λιβάνου και του Ισραήλ. Έχουμε μία αναφορά από το Atlantic, το αμερικανικό περιοδικό, που παρουσιάζει μια συνομιλία που έγινε μεταξύ του Μπιν Σαλμάν και του Μπλίνκεν και φέρεται να λέει ο Μπιν Σαλμάν, εμένα δεν είναι προτεραιότητά μου αυτά που συμβαίνουν στη Μέση Ανατολή, αλλά φοβάμαι να κάνω συμφωνία με το Ισραήλ όπως το προτείνουν οι Αμερικανοί. Οι Αμερικανοί προτείνουν, θα σε κάνουμε μια συμφωνία, θα εγγυηθούμε την ασφάλειά σου στη Σαουδική Αραβία, κάνε και εσύ μια συμφωνία με το Ισραήλ. Λέει, δεν μπορώ να το κάνω γιατί φοβάμαι ότι θα με σκοτώσουν όπως σκότωσαν τον Νάσερ, όχι τον Νάσερ, τον Ανουάρ Σαντάτ στην Αίγυπτο. Γιατί η κοινή γνώμη πλέον έχει ευαισθητοποιηθεί με αυτά που συμβαίνουν στην Παλαιστίνη, στη Γάζα, και τα διέψευσαν αυτά οι κύκλοι του Σαλμάν, αλλά είναι πολύ σημαντική η διαρροή που έκαναν οι Αμερικανοί. Λοιπόν, αυτά. Πάμε τώρα γρήγορα να δούμε τα υπόλοιπα, γιατί έφυγε ο χρόνος. Νομίζω ότι καλύψαμε όσο το δυνατόν σωστά και με πληρότητα το θέμα. Εντάξει. Τώρα, η Χάρις πήγε σήμερα στην Αριζόνα. Η Αριζόνα είναι μία από τις πολιτείες που θα καθορίζουν το αποτέλεσμα των εκλογών. Και η Αριζόνα έχει σύνορα με το Μεξικό. Πήγε λοιπόν στα σύνορα η Χάρις και έγινε στην πόλη Ντάγκλας και έγινε πιο σκληρή από τον Τραμπ. Τι λέει? Θα απαγορεύεται οι μετανάστες που φτάνουν παράτυπα στη ΣΥΠΑ να ζητήσουν άσυλο. Δηλαδή αντιγράφει στην ουσία τον Τραμπ, τον κατηγορεί φυσικά γιατί ο Τραμπ, επειδή είδαν ότι στις εκλογές θα είναι η αχίλλειος πτέρνα, είναι η οικονομία και το μεταναστευτικό, κυρίως το μεταναστευτικό και η οικονομία. Επειδή λοιπόν ήταν αχίλλειος πτέρνα, έφερε ένα νόμο ο Μπάιντεν και λέει στους Ρεπουμπλικάνους, ελάτε να τον ψηφίσουμε. Ο οποίος νόμος όντως έβαζε μια τάξη στο μεταναστευτικό. Αλλά για να μην αφαιρεθεί το επιχείρημα από τους Ρεπουμπλικάνους και από τον Τραμπ, δεν τον ψήφισαν αυτόν τον νόμο. Τώρα έρχεται λοιπόν η Χάρις και λέει, εγώ αν κερδίσω θα φέρω τον νόμο, θα τον ψηφίσω, και κατηγορεί τους Ρεπουμπλικάνους για υποκρισία γιατί δεν ψήφισαν αυτόν τον νόμο. Πάντως οι προτάσεις της είναι σκληρές, τύπου Όρμπαν, τον οποίο τον πυροβολούν, αλλά δεν πειράζει. Όταν πρόκειται για μας γίνεται σωστά, καλά γίνεται. Και πιο σκληρή μάλλον και από τον Τραμπ είναι, από ό,τι βλέπω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι άλλα έχουμε από την Αμερική. Ο Ζελένσκι ένωσε άβολα στη συνάντησή του με τον Τραμπ. Την Παρασκευή, όταν ο Ζελένσκι εμφανίστηκε μπροστά στις κάμερες με τον Τραμπ, φαινόταν σαν να του γυρίζει το στομάχι, δεν ήταν καλά. Ο λόγος ήταν τα λόγια του Τραμπ ότι είχε πολύ καλή σχέση με τον Βλαντιμίρ Πούτιν και είπε, έχω την ίδια καλή σχέση δηλαδή. Και σου λέει, δεν μπορεί να έχεις την ίδια σχέση που έχεις με μένα και με αυτόν, αυτός είναι εχθρός.
Ο Ουκρανός πρόεδρος προσπαθούσε να ελέγξει την έκφραση του προσώπου του και να δείχνει χαλαρός. Η χημεία μεταξύ Ζελένσκι και Τραμπ ήταν κακή, γράφουν γερμανικά μέσα ενημέρωσης. Δεν αλλάζει γνώμη ο Τραμπ μετά τη συνάντηση με τον Ζελένσκι. Η σύγκρουση πρέπει να επιληθεί με συμφωνία. Ο Ντόναλντ Τραμπ ισχυρίζεται ότι θα χρησιμοποιήσει τις καλές σχέσεις του τόσο με το Κίεβο όσο και με τη Μόσχα για να επιλύσει την Ουκρανική σύγκρουση. Ο Τραμπ δεν άλλαξε άποψη για το θέμα ακόμα και μετά την παρουσίαση του σχεδίου νίκης του Ζελένσκι. Η Κίνα. Ο Γουάν Γκί από την Αμερική σε συνάντηση με τον Μπλίνκεν το τάχωσε. Αναγνωρίσαμε την υποκρισία της Αμερικής, κάποια πράγματα πρέπει να αλλάξουν. Η Ουάσιγκτον ενεργεί διφορούμενα προς το Πεκίνο, πνίγοντας την ανάπτυξη της Κίνας ενώ συνεχίζει αδιάφορα τον διάλογο, δήλωσε ο Γουάν Γκί στη διάρκεια συνάντησης με τον Μπλίνκεν στο περιθώριο της Γενικής Συνέλευσης. Λέει, ενώ κάνετε διάλογο, την ίδια στιγμή πάτε να πνίξετε την οικονομία της Κίνας. Η Ουκρανία ανέλησε στις ΗΠΑ το σχέδιο νίκης. Στο πλαίσιο της στρατιωτικής σύγκρουσης με τη Ρωσία, δήλωσε και η Ουάσιγκτον το μελετά προσεκτικά, είπε ο Μπλίνκεν. Οι Ουκρανοί μας καθοδήγησαν, μας ανέπτυξαν το σχέδιό τους. Το εξετάζουμε προσεκτικά και ποια πρόσθετα μέτρα θα μπορούσαμε να λάβουμε εμείς ή άλλοι εταίροι της Ουκρανίας για να τους βοηθήσουμε να πετύχουν. Θα βιάσουν και άλλες αποθήκες από εμάς, τόνισε ο Μπλίνκεν. Σύμφωνα με τον Μπλίνκεν, ο Μπάιντεν σκοπεύει να διασφαλίσει ότι η Ουκρανία θα έχει όλα όσα χρειάζεται για μια επιτυχημένη στρατιωτική αντιπαράθεση με τη Ρωσία. Η New York Times, επικαλούμενοι ανώνυμους, όχι το άλλο, ανώνυμους αξιωματούχους των ΗΠΑ, ανέφεραν ότι οι εκτιμήσεις των Ουκρανικών μυστικών υπηρεσιών υποβαθμίζουν την επίδραση που θα μπορούσαν να έχουν οι Ουκρανικές επιδρομές στη Ρωσία με συστήματα πυράβλων μεγαλοβελληνικούς. Λέει δεν θα πετύχουν πολλά. Και αυτό γιατί υπάρχει περιορισμένος αριθμός τέτοιων όπλων στην Ουκρανία και είναι και αβεβαιότητα σχετικά με την μελλοντική παροχή περισσότερων συστημάτων μεγάλης εμβέλειας. Οι New York Times σημείωσαν ότι αξιωματούχοι του Αμερικανικού στρατού και της κυβέρνησης Biden που υποστηρίζουν την αλλαγή πολιτικής δήλωσαν ότι τα όπλα που παρέχονται από τη Δύση θα επιτρέψουν στην Ουκρανία να χτυπήσει τις πιο απομακρυσμένες ρωσικές βάσεις και αποθήκες πυρομαχικών και έτσι να αναγκάσει το ρωσικό στρατό να μεταφέρει αποθήκες πυρομαχικών, θέσεις διοίκησης, επιθετικά ελικόπτερα και άλλα εκτός εμβέλειας των δυτικών πυράβλων. Και αυτό θα δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα στις μονάδες που μάχονται στα μέτωπα. Αυτό σας είπα και προχθές, το σχέδιο είναι σωστό στη σύλληψή του. Αν εφαρμοστεί, εάν χτυπήσουν τα αεροδρόμια από τα οποία απογειώνονται τα αεροπλάνα στα 200-300 χιλιόμετρα, βάσεις πυρομαχικών και επιμελητίας και κόμβους μεταφορικούς, η Ρωσία θα υποχρεωθεί να τα πάει αυτά στα 500-700 χιλιόμετρα. Από εκεί δεν μπορείς να υποστηρίξει το μέτωπο. Είναι σωστό το σχέδιο αυτό. Αλλά και γι' αυτό η Ρωσία, επειδή ξέρει ότι είναι σωστό, έκανε τη μετατροπή του πυρηνικού της δόγματος και είπε: αν με χτυπήσετε ακόμα και με συμβατικά όπλα, εγώ θα χρησιμοποιήσω πυρηνικά. Πάμε στο τελευταίο μας θέμα, γιατί δεν έχουμε χρόνο, παιδιά, δεν έχουμε. Λαυρόφ. Η Μέση Ανατολή βρίσκεται στα πρόθυρα ενός μεγάλου πολέμου. Μερικοί άνθρωποι προσβλέπουν πραγματικά σε μια μεγάλη κλίμακα σύγκρουση στην περιοχή, δήλωσε ο Λαυρόφ στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Μερικοί άνθρωποι φωτογράφησε το Ισραήλ και την Αμερική. Το σπιράλ βίας ξεπέρασε πολύ τη ζώνη σύγκρουσης Παλαιστινίων και Ισραηλινών. Η Ρωσία καταδικάζει στεναρά τις Ισραηλινές ενέργειες που παραβιάζουν την κυριαρχία του Λιβάνου, είπε ο Λαυρόφ στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Οι επίσημες δηλώσεις πρέπει να λαμβάνονται υπόψη, ειδικά όταν γίνονται σε τόσο υψηλό επίπεδο, ακόμα και στο υψηλότερο. Δήλωσε ο Πεσκόφ για δηλώσεις που γίνονται από νατοικούς ηγέτες χωρών του ΝΑΤΟ για εμπλοκή των χωρών και του ΝΑΤΟ στον πόλεμο. Η Μόσχα βλέπει τις δυτικές δηλώσεις σχετικά με την προετοιμασία ενός πολέμου με τη Ρωσία ως επίσημη θέση, δήλωσε ο Πεσκόφ σε τηλεοπτική συνέντευξη. Δυτικοί αξιωματούχοι έκαναν πρόσφατα δηλώσεις για το ενδεχόμενο πόλεμο με τη Ρωσία. Συγκεκριμένα, η Γερμανία έχει αναπτύξει ένα επιχειρησιακό σχέδιο για έναν πόλεμο με τη Ρωσία. Ο πρόεδρος της Στρατιωτικής Επιτροπής του ΝΑΤΟ, ναύαρχος Ρομπ Μπάουερ, είπε ότι μια σύγκρουση είναι πολύ πιθανή, ενώ ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου των Εστονικών Αμυντικών Δυνάμεων, υποστράτηγος Βαχούρ Καρούς, τόνισε ακόμη και την ετοιμότητα του Ταλίν να πραγματοποιήσει προληπτικό χτύπημα. Οι επίσημες δηλώσεις πρέπει να λαμβάνονται υπόψη, ειδικά όταν γίνονται από τέτοια πρόσωπα.
Ασφαλώς αξιολογούμε τις προσεγγίσεις του άλλου μέρους, των εταίρων μας ή των αντιπάλων μας, με βάση αυτές τις επίσημες δηλώσεις. Αυτό αντικατοπτρίζει τη θέση τους. Ο Ζελένσκι προετοιμάζεται για συνομιλίες με τη Ρωσία εν μέσω της κρίσιμης κατάστασης στην Ουκρανία, αναφέρει η ισπανική εφημερίδα El País. Αυξάνεται και η εξωτερική πίεση για διαπραγματεύσεις, τις οποίες η Ουκρανία θα αναγκαστεί να κάνει παραχωρήσεις. Ο Ζελένσκι θα μπορούσε σύντομα να παραδεχτεί την ήττα στο μέτωπο και να ξεκινήσει διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία, το οποίο είναι το πιο λογικό σενάριο για την Ουκρανία. Η Συμφωνία Εγγυήσεων Ασφάλειας μεταξύ Ρωσίας και Λευκορωσίας βρίσκεται στο τελικό στάδιο και θα υπογραφεί το Δεκέμβριο. Το πρώτο κύμα επέκτασης των BRICS θα πραγματοποιηθεί στη Σύνοδο στο Καζάν και θα περιλαμβάνει 12 χώρες, δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών της Λευκορωσίας Μαξίμ Ριζένκοφ. Η Ταϊβάν είναι κινεζική επικράτεια και οι στρατιώτες των Κινεζικού Απελευθερωτικού Στρατού μπορούν να πετάξουν εκεί όποτε θέλουν, οπότε δεν έχει νόημα να κάνουμε φασαρία γι' αυτό. Αυτή είναι η δήλωση του σε συνέντευξη τύπου του εκπροσώπου του Κινεζικού Υπουργείου Άμυνας Zhang Xiaogang και έγινε viral, δημοφιλής στο κινεζικό δίκτυο. Και είχαμε ένα φόρουμ ασφάλειας στο Ελσίνκι, όπου ο πρόεδρος της χώρας ο Στούμ δήλωσε ότι πρώτα θα έχουμε ένταξη της Ουκρανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μετά στο ΝΑΤΟ και πάντως μετά τον πόλεμο στο ΝΑΤΟ. Λοιπόν, αυτά είχαμε για απόψε. Γεμάτο το δελτίο μας. Εύχομαι να το ευχαριστηθήκατε όσοι το παρακολουθήσατε. Καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.